αποτίσω φόρον τιμής στο Γιάννη το Γιαννέλη, που το βλέπω εδώ μπροστά μου, και 4 φορές που τιμήθηκε. Θέλω να αποτίσω φόρο τιμής στο Δήμαρχο, το βουλευτή μας, το κομμάτι μας, τον Δημήτρη Βουνάτσο. Θέλω να αποτίσω τη φόρο τιμής στον Δήμαρχο της Καλονής, τον κύριο Ελευθερίο τον Άρη. Θέλω να αποτίσω τιμή στον Πανάγωτο που θέλω, γιατί πόσο καιρό κάτσε δίπλα μου και τότε η βοήθεια μου προσέφερε και τον ευχαριστώ που είναι εδώ. Θέλω να αποτίσω τιμή σε όλους εσάς που είστε εδώ. Συγγνώμη. Σκοκυρατζή το δήμαρχο που είναι εδώ. Θέλω να αποτίσω τιμή στον κύριο Κυρατζή που και χθες και σήμερα με ανέχεται να μ' ακούει. Πριν από 4 χρόνια βρεθήκαμε σε αυτή την αίθουσα μαζί. Και θα είσαι πάλι. Βρεθήκαμε για να σας πω τότε ότι ζητάω την έγκρισή σας μαζί με τους συνεργάτες που είχα για να αναλάβουμε την Περιφερειακή Αρχή του 19. Είχα μέχρι τότε συλλέξει αρκετή εμπειρία, είτε στο Πολυτεχνείο, είτε σαν μηχανικός πράξεως, είτε σαν γενικός γραμματέας που η παρούσα κυβέρνηση μου είχε εμπιστευτεί το καθήκον, είτε σαν πρόεδρος της Ρυθμιστικής Αρχής Λιμένων, και πίστευα ότι από το να κάθομαι στην Αθήνα, να διαβάζω εφημερίδες, να κάνω μελέτες, να περιφέρομαι από καφετέρια σε καφετέρια, διότι είχα συνταξιοδοτηθεί από το Πολυτεχνείο, θα ήταν καλύτερο να έρθω εδώ, στο Αιγαίο, να βοηθήσω. Όση εμπειρία είχα. Τότε η αγάπη και η δική σας εκτίμηση μας έδωσε την νίκη. Παρά το ότι κατεβήκαμε ανεξάρτητοι. Σας είχα πει τότε ότι θέλω να κατέβω ανεξάρτητος. Διότι πίστευα και πιστεύω ότι η αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού υπάρχουν και θεσπίστηκαν για να μπορούν να έχουν λόγο ανεξάρτητο, να αρθρώνουν λόγο υπέρ των κατοίκων της περιοχής τους, των νησιών εν προκειμένου. Και με πιστέψατε. Και με 56% μου δώσατε την περιφέρεια. Δεν μπορούσα τότε να φανταστώ ότι θα έφτανε η στιγμή που θα έπρεπε να επιλέξω να υπηρετήσω το κόμμα το οποίο ιδεολογικά ανήκω, και δεν το έχω κρύψει ποτέ, ιδεολογικά ανήκω σε κάποιο χώρο, στο χώρο που κυβερνάει. Και να επιλέξω ανάμεσα στο κόμμα αυτό και στους κατοίκους του Αιγαίου, του Βορείου Αιγαίου, η οποία τότε η Ευρώπη είχε αποφασίσει να τα καταστήσει φυλακές ανθρωπίνων ψυχών, ανθρώπων που ερχόντουσαν από την Ανατολή και από τον Νότο. Και ενώ επιθυμούσαν να μεταβούν στη Βόρεια Ευρώπη, πιθανόν σε ουτοπικές πολιτείες, πιθανόν να είχαν φανταστεί άλλα πράγματα, όμως ενεκλωβίζονται εδώ. Τότε, με το ξεσηκωμό του Φεβρουαρίου του 20, γιατί μέχρι τότε εφαρμοζόταν μια πολιτική ανοιχτών συνόρων. Θα μπορούσε να έρθει όποιος θέλει στην Ελλάδα και να εγκλωβιστεί στα νησιά. Με το ξεσηκωμό εδώ, στη Χίο, στον Εύρο, άλλαξε αυτή η πολιτική. Και εφαρμόστηκε μια πολιτική ορθή. Πολύ ορθή. Της εκενώσεως των νησιών και της φυλάξεως των συνόρων. Και ας σημειωθεί ότι το Φεβρουάριο του 20, όταν ξεσηκωθήκατε και μπήκαμε κι εμείς μπροστά, όπως θα κάνουμε και αν χρειαστεί ξανά, άρα θα το ξανακάνουμε. Θα το ξανακάνουμε. Πάλι θα αρκετεί αυτό. Δεν σου.
Φεβρουάριο του 20 είχαν συσσωρευτεί σε αυτό το νησί 27.000. 1 προς 3,5 τον πληθυσμό του νησιού. Το ζούσατε όλοι, το είδατε. Είχαμε φτάσει να έχουμε διαμάχες μεταξύ των γηγενών και των φιλοξενουμένων. Είχαν αρχίσει να υπάρχουν καταλήψεις κτηρίων, να υπάρχουν σφαγές ζώων, να υπάρχουν καταπατήσεις κτημάτων. Με το εξοικομό άλλαξε η πολιτική, όπως είπα, και είναι μια ορθή πολιτική, την οποία επενέσαμε. Την επενέσαμε πλιστάκες. Χαιρόμουν που το κόμμα στο οποίο πιστεύω εφήρμοσε ορθή πολιτική στο θέμα αυτό. Και φτάσαμε από τους 27.000 να φτάσουμε στους 1.500. Είχε καεί εν τω μεταξύ Μόρια και είχαν φιλοξενηθεί, οι άνθρωποι αυτοί είχαν φυλακιστεί στον Καράτεπε. 1.500. Και ήμασταν χαρούμενοι και παντού το διαλαλούσαμε. Όμως, εδώ και 3 μήνες παρατηρώ ότι τα νούμερα των αφικνουμένων, και αναφέρομαι στη Λέσβο, αυξάνουν αλματωδώς, γεωμετρικά. 700, 800, 1.000 τη βδομάδα. Παίρνω τα δελτία του Ηνωμένων Εθνών κάθε εβδομάδα και τα παρατηρώ, τα μελετάω, κάνω διαγράμματα, βάζω διαγράμματα και κάνω σύγκριση με το 22. Ο Θεός να βάλει το χέρι του να μην έχουμε νέες Μόριες και νέες Βιάλ και νέες δομές όπως τη ΣΑΜ. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Να επανέλθει η προηγούμενη πολιτική. Σήμερα λογοδοτώ σε εσάς. Την άλλη φορά σας υποσχέθηκα να θα δάμε καλούς περιφερειάρχες. Σήμερα πρέπει να λογοδοτήσω. Τι κάναμε αυτό το διάστημα, 4 χρόνια που μας εμπιστευθήκατε. Το πρώτο και σημαντικότερο για το οποίο μπαυκαριζόμαστε σε μνηνόμεθα είναι ότι με επίσημα στοιχεία, δεν τα λέω εγώ, τα λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν το Σεπτέμβριο του 19 αναλάβαμε, ήμασταν στο 10η θέση επί 13 περιφερειών στην απορρόφηση κονδυλίων του ΕΣΠΑ. Πάλι σε μνήνομαι να λέω ότι τώρα, και είναι δυναμικό αυτό, κάθε εξάμηνο βγαίνει, το τελευταίο δελτίο είμαστε 5η. Απορροφήσαμε κονδύλια. Αυτό τι μας έδωσε τη δυνατότητα να διεκδικήσουμε περισσότερους πόρους για το νέο ΕΣΠΑ που αρχίζει από φέτος. Φέτος αρχίζει το ΕΣΠΑ. Και μας δόθηκαν οι πόροι. Πιθανόν να παίξει ρόλο και το προσφυγόπληκτο της περιοχής. Αλλά κατά βάση είναι προφητικότητα. Η Ευρώπη δεν συγχωρεί, δεν απορροφάς, δεν παίρνεις χρήματα. Και μας δώσαν 395 εκατομμύρια για το προσεχές ΕΣΠΑ, αυτό που άρχεται τώρα. 45% αύξηση. Η μεγαλύτερη έχουμε κατά κεφαλήν, γιατί είμαστε 200.000, αν διαιρέσετε αυτό, το 395 με 200.000, είναι το μεγαλύτερο από όλες τις περιφέρειες της Ελλάδος. Το challenge, η πρόκληση, είναι να τα απορροφήσουμε τώρα. Και θα είμαστε υπεύθυνοι αν δεν τα απορροφήσουμε. Εμείς το σχεδιάσαμε το ΕΣΠΑ, γιατί όταν αναλάβαμε ήταν η φάση που σχεδιαζόταν, και αν μας εκλέξετε, που θα μας εκλέξετε, θα πρέπει να τα απορροφήσουμε. Είναι γνωστό, να μην με ψημυρώ τώρα για την ελλείψη προσωπικού, στελεχών στις υπηρεσίες, αλλά με καλή οργάνωση όλα γίνονται. Με καλή οργάνωση και καλή θέληση. Όλα γίνονται. Και το προσωπικό μπορεί να επαρκέσει πόρους, με καλής οργανώσεως και μηχανογραφήσεως και εκμοντερνισμού, αλλά και λεφτά υπάρχουν. Το είπε κάποιος άλλος, πολύ ψηλότερα από μένα, πριν από κάποια χρόνια. Δεν ξέρω πώς το εννοούσε, αλλά υπάρχουν λεφτά. Όποιος έχει όριμη μελέτη, βρίσκει λεφτά. Όποιος λέει δεν υπάρχουν λεφτά, είναι για να έχει δικαιολογίες για τον εαυτό του, που δεν έκανε κάποιο θέμα. Δεν έχουμε δικαιολογία, δεν υπάρχουν λεφτά.
Χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχουν πάρα πολλά αυτή την περίοδο. Αρκεί να τα επιδιώξεις και να κυνηγάς. Και δόξα τω Θεώ, τα 4 χρόνια η κυβέρνηση μας φέρθηκε άψογα. Άψογα. Δεν διαπιστώσαμε ούτε μία φορά, ούτε μισή φορά να κάνουν διακρίσεις στον ανεξάρτητο περιφερειάρχη. Άψογα. Και ενίοτε είχαμε και χαριστική μεταχείριση. Βέβαια δεν πήραμε ποσά, δεν πήραμε κονδύλια γιατί λέγαμε σε οδομές και σε μετανάστες. Γιατί δόθηκαν κονδύλια τέτοια. Κάτω από το τραπέζι δόθηκαν. Από το Υπουργείο Μεταναστεύσεως. Σε δήμους κυρίως. Εμείς τέτοια κονδύλια δεν τα θέλουμε, τα αρνούμαστε, μπορούμε αλλιώς. Αυξήσαμε κατά 50% τον τακτικό προϋπολογισμό. Αυτά που σας λέω είναι νούμερα που τα βλέπετε στη διάβια. Μπορείτε να τα δείτε. 50% αύξησαμε τον προϋπολογισμό. Παραλάβουμε ένα προϋπολογισμό 52 εκατομμυρίων και τον πήγαμε στα 77. Μεγάλη υπόθεση. Από εθνικούς πόρους. Γιατί υπάρχουν τα χρηματοδοτικά εργαλεία από την Ευρώπη και υπάρχουν και εθνικοί πόροι. Έχουν συρρικνωθεί. Προσπαθούν όλες οι χώρες να βάζουν τα πράγματα, να τα μεταφέρουν στην Ευρώπη. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν. Και καταφέραμε να κάνουμε προϋπολογισμούς 77 εκατομμυρίων. Από το 19 έως το 23 ξοδέψαμε 300 εκατομμύρια. Είτε για έργα, είτε για προμήθειες. Στην αγορά μπήκανε από την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου 300 εκατομμύρια. Μεγάλη υπόθεση. Αν κάνετε μερικές διαιρέσεις θα δείτε. Πραγματοποίησαμε πολλές προγραμματικές συμβάσεις με τους Δήμους. Όποιος Δήμος μας ζήταγε κάτι, όλοι μου λέγανε όλο ναι λες. Μα ναι λέω, είμαι για να λέω ναι, δεν είναι για να λέω όχι. Όποιος μας ζήταγε κάτι, το δίναμε. Όσοι δεν ζήτησαν δεν πήραν. Δεν υπήρξε περίπτωση, η κυρία Αντωνέλη εδώ επί των οικονομικών είναι, μπορεί να το διαβεβαιώσει. Δεν υπήρξε ζήτηση, ο κ. Κουφέλος ήταν γεωγραφικός αντιπεριφερειάρχης. Μπορεί να μας πούνε αν υπήρξε ζήτηση από Δήμο χωρίς να τον ικανοποιήσουμε. Δώσαμε στο Δήμο Λέσβου, στη Δήμου Λέσβου 5,6 εκατομμύρια ευρώ για έργα. Δεν τα κρατάγαμε τα έργα να τα κατασκευάσουμε εμείς, διότι δεν επαρκούμε, είναι πολλά τα έργα. Και τα αποκεντρώσαμε σε δήμους, ώστε να πολλαπλασιαστούν οι μηχανικοί και τεχνικές υπηρεσίες και δίναμε τα λεφτά. Ήμασταν το πουκί. Το ψι ήμασταν. Δώσαμε 42 εκατομμύρια περικόπτοντας έργα, γιατί είχαμε την κρίση του κορονοϊού. Και σε αυτό το σημείο θα κάνω μια παρένθεση. Δεν νομίζω να υπήρξε ποτέ δημοτική ή περιφερειακή αρχή που να έχει ζήσει τόσες κρίσεις. Δυστυχώς για μας. Αναλάβαμε το Σεπτέμβριο του 19, το Δεκέμβριο άρχισαν οι περιορισμοί του COVID. Σε 2 μήνες. Οι υπάλληλοι εξαφανίστηκαν. Δικαίως. Ασθενούσανε, από κατοίκων εργαζόντουσαν. Αμέσως μετά μας έρχεται το Σεπτέμβριο του 20, είμαστε 19, του 20 μας έρχεται ο τεράστιος, ο μεγάλος σεισμός της Σάμου. Δεν υπήρχε άλλος τέτοιος σεισμός στο ελλαδικό χώρο, 7,7 ρίχτερ. Τα έργα έπαθαν μεγάλες ζημίες και πρέπει να τα ανατάξουμε. Ένα τουριστικό νησί σαν τη Σάμου δεν επιδέχεται καθυστερήσεων. Η συνεχεία μας έρχεται αμέσως μετά, μας έρχεται, ήταν η μεταναστευτική κρίση που αναφέρθηκα, μας έρχεται ο πόλεμος της Ουκρανίας. Ο πόλεμος της Ουκρανίας έκανε τον κόσμο, εμάς, εσάς, να δει τις τιμές να γίνονται θεόρατες. Και ακόμα γίνονται. Πιθανόν να μην δικαιολογούνται από την Ουκρανία ορισμένες τιμές που ανεβαίνουν. Όμως ανεβαίνουν. Και έχετε να το αντιμετωπίσετε κάθε μέρα στο σούπερ μάρκετ. Επενδύσαμε 4,5 εκατομμύρια στον αθλητισμό, πολιτισμό, τουρισμό. Το 20, το 19 παραλάβαμε, πήγαινα στο εξωτερικό και έβλεπα καθημερινά στο BBC, στο France Inter, παντού έβλεπα το brand name του προσφυγονησιού εδώ. Μόρια ταυτίστηκε με τη Λέσβο. Μόρια ίσον Λέσβος. Σκεφτήκαμε ότι έπρεπε να ανατάξουμε το όνομα, να το διορθώσουμε.
Κάναμε ένα εκτεταμένο πρόγραμμα εξωστρέφειας. Φέραμε ηθοποιούς, φέραμε influencers, φέραμε δημοσιογράφους. Αφού η κυρία Αντωνέλη έχει φτάσει να μου λέει φτάνει πια δημοσιογράφοι. Αλλά αυτοί οι δημοσιογράφοι ερχόμενοι εδώ γράφουν πράγματα. Γράφουν οι influencers, γράφουν στα κοινωνικά δίκτυα. Και απέδωσε αυτό. Φέραμε μαγείρισες. Απέδωσε αυτό. Σκεφτείτε την περσινή, αλλά κυρίως τη φετινή χρονιά, μιλήστε με την εστίαση και αύριο έχουμε ραντεβού, να σας πούν. Τα ξενοδοχεία να σας πούν. Το βλέπετε. Πήγαμε με ένα πούλμαν, το καραβάνι της, της προπαγάνδας, πήγαμε και διασχίσαμε Θράκη και Μακεδονία. Διότι κακά τα ψέματα, μεγάλοι πελάτε μας εδώ, είναι η Θράκη και η Μακεδονία. Και μπορούσε και η Θεσσαλία. Και περπατούσαμε επί μέρες με τον αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Νύχτα, και μιλάγαμε με τους δημάρχους, μιλάγαμε με τους περιφερειάρχες, με τον κόσμο, με τα επιμελητήρια. Και τους λέμε, παιδιά, ελάτε. Και ένα μέρος της περιφέρειας, η Λίμνος και εν μέρει η Λέσβος, είχε καλή συγκοινωνία, καλή επικοινωνία με τη Βόρεια Ελλάδα. Η Λίμνος έχει πολύ καλή επικοινωνία με τη Βόρεια Ελλάδα. Γι' αυτό και είναι ασφυκτικά γεμάτη από Βορειοελλαδίτες και Βαλκάνιους. Πριν από 2 μήνες ή 3 μήνες είχε έρθει ο Πρωθυπουργός στο πλαίσιο της καμπάνιας που έκανε για τις εκλογές. 5 πράγματα του έθεσα. Το ένα από αυτό ήταν να διευκολυνθούν η χορήγηση βίζας στους εξανατολών γείτονες. Καλώς ή κακώς βρεθήκαμε εδώ, στις υπόρειες της Ευρώπης και της Ελλάδος. Οι γείτονές μας είναι η Τουρκία. Προφανώς διαφυλάσσοντες και έχοντας στο μυαλό τα εθνικά δίκαια, δεν παραχωρούμε τίποτα, δεν παραχωρούμε κανένα τα εθνικά δίκαια. Όμως, τα 85 εκατομμύρια των Τούρκων τα θέλουμε να μας επισκέπτονται. Αν σκεφτείτε ότι η Βόρεια Ελλάδα είναι πλημμυρισμένη από Βαλκάνιους, Μαυροβούνιους, Σκοπιανούς, Βούλγαρους, Ρουμάνους, αν αθροίσετε αυτές τις χώρες τον πληθυσμό, είναι 45-50 εκατομμύρια. Εδώ αυτή η χώρα είναι 85 και έχει σημειώσει γρήγορα βήματα πρόοδου. Τους θέλουμε. Ένα 10% να μπορούν να ταξιδέψουν είναι 8,5 εκατομμύρια, λίγο κάτω από την Ελλάδα, η οποία θα φτάσει σύντομα στα 8,5 εκατομμύρια. Αν διαβάσετε πόσο μειώνεται ο πληθυσμός μας, δυστυχώς πόσο μειώνεται, πόσο έχουμε έλλειψη από τις γεννήσεις με τους θανάτους, πλέον της μεταναστεύσεως ήταν περισσότερο πριν από λίγα χρόνια, τώρα είναι λιγότερο, νέων στην Ευρώπη, στο εξωτερικό. Οι γεννήσεις, αν δεν κάνω λάθος, είναι 80.000 το χρόνο και είναι οι θάνατοι 130 νομίζω. Ο φίλος μου που είναι εδώ με το γραφείο τελετών, προφανώς θα χαίρεται. Την άλλη φορά, αυτός ο φίλος που είναι εδώ, θα σου πω ένα καλαμπούρι. Την άλλη φορά, πρωτογνωριστήκαμε το 19 και πήρε μια μούζα και μου λέει, έλα σε ψηφίζω. Το είπε, ο άνθρωπος τίμια μου το είπε. Και μου λέω, τι να το πω, λέω, και εγώ δεν θα πεθάνω. Δεν θα με πιάσεις πελάτη. Δώσαμε πολύ έμφαση στα πολιτιστικά δρόμενα. Έμφαση μεγάλη. Χρηματοδοτήσαμε όποιο αίτημα ήρθε. Καλό ή κακό. Και κυρίως προσπαθούσαμε να είναι καλλιτέχνες, οι εικαστικοί, να είναι από το Βόρειο Αιγαίο. Και να ανακοινώσω κάτι, εντός των προσεχών εβδομάδων θα δημοπρατηθεί το κτίριο, τραβήξαμε 40 κύματα, θα δημοπρατηθεί το κτίριο του Αρχοντικό Γεωργιάδη. Έχουμε κάνει μελέτη, έχει περάσει από όλα τα συμβούλια. Έχουμε τον κύριο Στυρακάκη, ο οποίος θα βοηθήσει τα μάλα σε αυτό, γιατί είναι άνθρωπος ο οποίος ξέρει και μπορεί, και θα το δημοπρατήσουμε να γίνει κατά τα πρότυπα της Γαλλίας Maison de la Culture.
σπίτι του πολιτισμού. Αγοράστηκε επί Βουνάτσο. Μπράβο Δήμαρχε. Έβλεπες μακριά. Κυρίστο εμπαρόδο. Είναι η μόνη αρχή που υπήκουσα, η Περιφερειακή Αρχή, υπήκουσα στις παρενέσεις του κ. Γιαννέλη και στο συγγραφικό του έργο επί του θέματος για το Σάλιζα, βάλαμε μπρος το Σάλιζα. Είμαστε στη φάση, κάναμε πανελλήνιο αρχιτεκτονικό διαγωνισμό, δώσαμε βραβεία και είμαστε στη φάση που έχουμε ανέβρει 2 επενδυτές. Τώρα αλλάζουμε λίγο τη σύμβαση με το ΕΦΚΑ που μας το παρεχώρησε για να μπορούμε να προβλέψουμε κάτι άλλο και να το βρούμε σε επενδυτές. Και επίσης εντός του μηνός, πιστεύω τον Νοέμβριο, θα δείτε εργοτάξιο στα ιαματικά λουτρά της Θερμής. Η Θερμή είναι ένα asset της Μέτρο, είναι το παραγωγική πηγή που πρέπει να πάμε δυστυχώς με τους ρυθμούς του δημοσίου, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Εμείς δεν τάζουμε. Δεν τάζουμε. Λέμε πράγματα που θα γίνουν και που έγιναν. Δεν λέμε θα. Είμαστε η αυτοδιοικητική παράταξη, η αυτοδύναμη, η ανεξάρτητη. Έχουμε ουράνιο τόξο στους 38 υποψηφίους μας. Ουράνιο τόξο που καλύπτει κατά βάση το χώρο τον ιδεολογικό που ανήκουμε, αλλά καλύπτει όλους τους άλλους χώρους. Γιατί πιστεύουμε ότι έτσι μόνο γίνεται πρόοδος. Αν ακούγονται όλες οι ιδέες. Δεν θέλουμε μαυρογιαλούρους, οι οποίοι λένε θα και παίρνουν διαταγές απ' αλλού. Εμείς θέλουμε από εδώ να τα σχεδιάζουμε όλα, με τη βοήθειά τους, και να μην γίνουμε υποχείρια κομμάτων. Δεν είμαστε υποχείρια. Ξέρουμε και λέμε όχι όταν χρειαστεί. Μαζί θα δουλέψουμε, αν μας επιλέξετε, ή θα μας επιλέξετε, μαζί θα δουλέψουμε για το καλύτερο το μέλλον των νησιών μας. Τα αγαπάμε τα νησιά, αφήσαμε τα... Η γυναίκα μου μακροκοιτάει εδώ, τα παιδιά μου λένε τρελό, άφησα το σπίτι, ήρθα εδώ, κάνω, δείχνω. Αυτό πιστεύω. Αυτό πιστεύω ότι πρέπει να κάνω.